Γεια σας. Θα σας δείξουμε πώς χρησιμοποιούμε ένα μυρογνωμόνιο. Υπάρχουν δύο είδη μυρογνωμονίων. Θα αρχίσουμε με το πρώτο και θα μετρήσουμε μία γωνία 30 μοιρών. Το μυρογνωμόνιο έχει δύο σειρές με αριθμούς. Παίρνουμε το μυρογνωμόνιο και τοποθετούμε τον κύκλο ή το σημάδι που έχει στη μέση, στην αρχή της μίας πλευράς και το ευθυγραμμίζουμε. Στη συνέχεια βλέπουμε που φτάνει η δεύτερη πλευρά και αφού η γωνία είναι οξεία βλέπουμε τους μικρότερους αριθμούς. Αν είναι αμβλία βλέπουμε τους μεγαλύτερους αριθμούς. Τώρα με τον ίδιο τρόπο θα μετρήσουμε και αυτή τη γωνία. Τοποθετούμε το σημάδι του μυρογνωμονίου που βρίσκεται στη μέση του στην αρχή της γωνίας. Η γωνία είναι ίση με 90 μοίρες. Με τον ίδιο τρόπο μετράμε και την παρακάτω γωνία, όπου όπως βλέπουμε είναι ίση με 110 μοίρες. Τέλος, θα μετρήσουμε μια γωνία 240 μοιρών που είναι μεγαλύτερη από 180 μοίρες, όπου μέχρι αυτές μετράει το μυρογνωμόνιο. Αρχικά, αφαιρούμε από τις 360 μοίρες, όπου είναι μια πλήρης γωνία, τις μοίρες όπου θέλουμε, δηλαδή 240, και βλέπουμε το αποτέλεσμα είναι 120 μοίρες. Σχεδιάζουμε λοιπόν μια γωνία 120 μοιρών, αλλά κυκλώνουμε την περιοχή έξω από τη γωνία. Με τον ίδιο τρόπο, θα σας δείξουμε με γρήγορα βήματα πώς να χρησιμοποιήσετε αυτό το μυρογνωμόνιο που είναι λιγότερο εύκολο από το προηγούμενο. Ακολουθούμε την ίδια διαδικασία. Βρίσκουμε το σημείο που υπάρχει επάνω στο μυρογνωμόνιο. Βλέπουμε τη δεύτερη γραμμή της γωνίας που φτάνει και ανάλογα μετράμε. Με τον ίδιο τρόπο, όπως βλέπετε, γίνεται και η μέτρηση των υπόλοιπων γωνιών, όπως και αυτών που είναι παραπάνω από 180 μοίρες. Ευχαριστούμε. Ευχαριστώ.